Που με εκπλήσει αυτή η συζήτηση, γιατί τα γεγονότα τα ξέρουμε όλοι. Όλοι ξέρουμε τι έχει συμβεί, όλοι ξέρουμε τι έχουν εισπράξει. Εδώ ξεχνάμε και τη λέμε και τη ψηφίζουμε. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι η μεγάλη επιμονή στο επικοινωνιακό ψέμα των ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Επιμένουν να παρουσιάζουν μια πραγματικότητα που δεν υπάρχει, λες και δεν ξέρουμε όλοι τι συμβαίνει. Ακόμα και χθες βράδυ άκουγα στην εκπομπή σας ότι υπήρχε άρνηση, ότι δήθεν δεν καταβλήθηκαν τα χρήματα τα οποία έλεγε κάποιος που τηλεφωνήσε δεν τα πήρα και έπρεπε να επιμένει ο εκπρόσωπος της, ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ χθες βράδυ, ότι είχαν μπει στο λογαριασμό του ενδιαφερόμενου, δεν είχαν μπει. Και δεύτερον, μου κάνει εντύπωση και ο κινησμός. Όταν λέμε δεν ενδιαφέρομαι για αυτόν που παίρνει 1500, 1800 και 2000, αυτό μπορεί να έχει κάνει όμως μια καταβολή επί χρόνια για να εισπράξει μια σύνταξη. Θα χρειαζόταν να του πούμε δεν με ενδιαφέρει η τύχη σου. Βεβαίως δεν θα αφήσουμε τον πιο φτωχό να πεθάνει. Ακούστε, εμένα, λέω αυτό και λογικό και είναι, δεν κύριε Παυλίδη. Δεν είπε λογικό δεν είναι. Δεν αφήστε με. Είπε δεν κοιμήθηκα άγρια, άσχημα για αυτές τις περιπτώσεις. Εξάλλου δεν έχει να κάνει με το. Δεν μιλάμε προσωπικά εδώ, μιλάμε αυτή τη στιγμή για θέματα πολιτικής. Εδώ έχουμε λοιπόν μια δεν έχει διαφορά πάντως η οποία αδιαφορεί για αυτό το οποίο υποφέρουν οι άνθρωποι. Έχουμε αποκοπή από την πραγματικότητα. Κοιτάξτε, αυτός ο κινησμός δεν μου κάνει εντύπωση. Εγώ είδα σήμερα, άκουσα σήμερα με μεγάλη έκπληξη μια εφημερίδα όπως είναι η Αυγή να δηλώνει ότι δεν με νοιάζει αν έχω offshore. Βεβαίως και παίρνω περισσότερες διαφημίσεις από τις κρατικές επιχειρήσεις. Έχω πάρει δάνειο χωρίς να έχω εγγύηση άλλη από την κυκλοφορία μου, δηλαδή τα 1000 φύλλα. Έχουμε δηλαδή μια κατάσταση η οποία είναι τελείως έκτροπη πλέον. Έχουμε ξεφύγει και δεν έχουμε πλέον κανένα δισταγμό να βγαίνουμε έξω και να λέμε πράγματα τα οποία είναι απλώς απαράδεκτα. Είναι δυνατόν να λέμε σήμερα δεν με νοιάζει αν κόβεται μια σύνταξη? Είναι δυνατόν να λέμε σήμερα εγώ πήρα δάνειο για να κυκλοφορώ το φίλο μου από το με εγγύηση την κυκλοφορία των 1000 φίλων, ή να λέμε ότι έχω πάρει δεν ξέρω πόσα χρήματα για να έχω διαφημίσεις από κρατικές επιχειρήσεις? Είναι πράγματα τα οποία πραγματικά μας αφήνουν άναυδους. Και δεν ήταν πάντως μόνο η Αυγή. Άκουσα κι άλλους σήμερα. Δεν θα άκουσα κι άλλη περίπτωση. Με ρωτήσατε για την Νέα Δημοκρατία. Από μεγάλη τράπεζα με εγγύηση της διαφημίσης της τράπεζας στο μαγαζί. Να, στο να πάω κι εγώ αύριο να πάω. Θα πάω κι εγώ, θα πάω το χουδαλάκι αύριο. Θα πάω να πάρουμε κανένα εκατομμύριο δάνειο από μεγάλη τράπεζα και θα πούμε βάλτε την παιδιά της διαφημίσης. Η Νέα Δημοκρατία τι θα κάνει? Η Νέα Δημοκρατία το έχει πει πολλές φορές. Δεν ξέρω τι έγινε στο παρελθόν. Η Νέα Δημοκρατία και ο Μητσοτάκης έχουν πει και το έχουν ξεκαθαρίσει ότι υπάρχει μια σύμβαση αλήθειας. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί. Δεν υπάρχει τρόπος να επαναφέρουμε την κατάσταση με ένα χτύπημα εκεί που ήταν. Θα χρειαστεί και ρωτήστε. Δεν μιλάω για δάνεια, τώρα μιλάω για τη συντάξη. Γιατί ακόμα απολογίστε για τα δάνεια τη Νέα Δημοκρατία στην Πασόκ. Δεν σας αφορά, δεν ξέρετε τι γίνεται. Βεβαίως με αφορά. Βεβαίως με αφορά και είναι μια κατάσταση εξαιρετικά λυπηρή για την οποία υπάρχουν διαχρονικές ευθύνες οι οποίες δεν είναι σημερινές. Εγώ δεν είπα ότι τώρα τα κάνατε. Έχετε μια ιστορική συνέχεια. Δεν είπα ότι τα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Όμως δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ ξεχύλισε το ποτήρι. Έφερε την τελική συμφορά. Η πρότασή σας ποια ήταν? Δηλαδή όταν είχαμε βγει από το τούνελ και είχαμε φτάσει σε μια κατάσταση μετά από τόσο αίμα και τόσο κόπο. Βγήκαμε τώρα. Είχαμε βγει πάντως. Είχαμε βγει. Ποια ήταν η τελευταία αξιολόγηση? Ξέρετε, βαρύνατε το όλο σύστημα με 90 δις.